Άστο να. Αφού είναι φιλοπουστράκι να πούμε. Δεν μας αφήνει να πιάσω κόλλο. Θα μ' αφήσεις να πιάσω κόλλο. Όχι, ρίχνω. Θα μ' αφήσεις να πιάσω κόλλο. Όχι, όχι, τώρα. Πάρα, ρίχνω. Τώρα ρίχνω. Βοήθεια! Θα μ' αφήσεις να πιάσω κόλλο. Όχι, ρίχνω. Θα μ' αφήσεις να πιάσω κόλλο. Τώρα ρίχνω. Θα μ' αφήσεις να πιάσω κόλλο. Όχι, Λίγο. Ρίχτου. όχι. Λίγο. Θα πεις ότι στον κόλλο. Όχι. Ρίχτου. Θα πεις ότι στον κόλλο. Όχι. Λέγεις θα τα αναβείς και δεν. Όχι. Φύγε. Δεν τίνεις κόλλο. Όχι. Θα σε κόλλο να στο δεις. Μαλάκα του κοίτα το χάλασε και είναι όλοι. Αλλά χάλασε γαμώ την κοίτα. Γαμώ την κοίτα. Κάνε το κάνει. Θα αρχίσει να του λέγω.